Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε έξω από το ιατρικό κέντρο εδώ στο Βελιγράδι. Η τελευταία προπόνηση της ομάδος του Βασιλιά Λίρ τελείωσε κάπως άδοξα γιατί... Συγγνώμη που άργησα, λίγο... Έλα μαλάκα μου, κάμπα στο βίντεο, σηκωφίγε. Ήτανε πάρα πολύ δύσκολη. Είχαμε δύο τραυματισμούς βασικών παιχτών. Από ό,τι βλέπω βγαίνουν αυτή τη στιγμή κυρίες και κύριοι ο Χρήστος ο Σουγάρης και ο Ευθύμης ο Παπάς, δύο στελέχη αναντικατάστατα της ομάδας του Βασιλιά Λίρ. Καλησπέρα. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα παιδιά. Δύο δηλώσεις μάθαμε για τους τραυματισμούς και ανησύχησε όλο το Πανελλήνιο. Δύο λόγια σύντομα, Χρήστο, μίλησε πρώτος που είναι σε πιο σοβαρή κατάσταση. Εντάξει, βασικά ήταν δύσκολος ο σημερινός αγώνας. Είχε βρέξει, το δεν ήταν γλιστούσε πάρα πολύ. Απλώς αυτό που έγινε στη δική μου την περίπτωση ήταν καθαρά αντιαθλητικό, γιατί μέσα στον αγωνιστικό χώρο άφησαν ένα βαρύδιο, παραπάτησα, έχασα την ισορροπία μου και καρφώθηκα στο δοκάρι, στο τερέν και την έφαγα στο φρύδι επάνω. Χρήστο Σουγάρη, πιστεύεις ότι αύριο θα μπορέσει να ανταπεξέλθεις στις δυσκολίες αυτού του αγώνα, του καθοριστικού θα λέγαμε αγώνα για την πρόκριση στον τελικό που είναι το Σάββατο? Αυτό Μελέτη, από τα χρόνια που με γνωρίζεις, ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι ματώνω στο παιχνίδι, είμαι εκεί 100%. Ακόμη και με αίματα και με υδρότα και με δάκρυα εγώ θα παίξω και θα δώσω το καλύτερο μου εαυτό. Όλη η Ελλάδα είναι σίγουροι οι φίλαθλοι μας. Είναι σίγουροι λόγω των δηλώσεων σου ότι θα τα καταφέρουμε. Άλλωστε για μένα είναι πολύ συχνά και δεν ανήκω στην κατηγορία των ηθοποιήσκων όπως ο Μάκης ο Πατάς, ο φίλος μου. Να πει κάτι κύριος Παπάς. Παίρνω την μπάσα και περνάω στο αστέρι κάποτε της ομάδος που τώρα πια είναι ο αρχηγός, βέβαια εντάξει είναι κουρασμένος από τα χρόνια, αλλά είναι αναντικατάστατη με συγχωρείτε η ερμηνεία του και η προσπάθεια που κάνει για την πρόκριση στο τελικό. Ευθύμη Παπά, δύο λόγια. Παιδιά, δύο λόγια, επειδή περιμένατε μέχρι αργά. Ενώ ο κάμεραμαν παίρνει κάποια πλάνα για τις... Δύο λόγια γιατί περιμένατε όλη τη νύχτα. Δεν έκανε zoom στο παραγραμματικό το τάβλο. Δύο λόγια μόνο και μόνο επειδή μείνατε τόσο αργά, είμαστε πολύ κουρασμένοι. Έχω να πω όλο αυτό. Είναι η απάντηση σε αυτούς που έλεγαν ότι θα έρθουν στο Βελιγράδι για να κάνουμε περίπατο και να παίξουμε τα έτοιμα. Αυτό δεν ισχύει καθόλου. Οφείλεται μεν η κακή κατάσταση του αγωνιστικού χώρου για τον τραυματισμό μου. Όμως ήρθαμε εδώ να τα δώσουμε όλα και αυτό φαίνεται από το πείσμα που είχαμε ακόμα και από την προπόνηση. Και υπάρχει μια ομοιογένεια βλέπουμε στην ομάδα, έτσι, δηλαδή αγάπη, αυτό είναι σίγουρο, όλο αυτό μας φέρνει ακόμα πιο κοντά. Με σφιγμένα τα δόντια θα παίξουμε αύριο και θα δώσουμε το καλύτερο μας σε αυτό για να δουν όλοι τι σημαίνει το ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτό έχω να πω τώρα, τίποτα άλλο. Μέχρι τις τελευταίες ρανίδες του αίματός μου, ό,τι και να αισθάνομαι θα πω να παίξω. Κύριε Παπά, πείτε μας τώρα, πιστεύετε, σας παρακαλώ, υπήρχε μια διαμάχη με τον Χρήστο Σουγάρη. Πείτε μας για αυτή τη διαμάχη στα αποδυτήρια. Αυτό το δείχνει τώρα που είμαστε μαζί. Μα υπήρχε όμως, έχει γίνει τώρα στην Ελλάδα, το φως έγραψε. Όλα είναι κατασκευάσματα. Χρήστο, μίλησε και εσύ. Το ότι αποχωρώ από την ομάδα και έχω υπογράψει την Μπαρσελόνα, αυτό έχει να κάνει μόνο με το γεγονός ότι έχω κερδίσει τα πάντα στην καριέρα μου παρεκτός το Champions League. Οι φήμες οργιάζουν όμως και λένε ότι τα χτυπήματα ήταν Όχι, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Ο Μάκης είναι οικογένεια. Μπορώ να το πω και εγώ. Δεν πρόκειται κανείς, ο Χρήστος ήταν σημείο στην καριέρα του που έπρεπε και αυτός να βγει στο εξωτερικό. Δεν πρέπει ο κόσμος να ξεχνάει ότι είμαστε ο πυρήνας της εθνικής ομάδος. Και μένουμε εδώ, δεν έχει σημασία. Θα πλουτίσουμε από εμπειρίες στο εξωτερικό, αλλά η καρδιά μας είναι πάντα στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε πολύ. Βλέπουμε και τους φιλάδους εδώ που το κραυγάζουν. Εντάξει, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Τίποτα, όπως όλοι είδατε, το κλίμα στην ομάδα παραμένει να είναι ευχάριστο και αγαπημένο. Παρόλο στους σοβαρούς τραυματισμούς, παρόλο που δεν θέλουν να παραδεχτούν την κόντρα που υπάρχει μεταξύ των δύο μεγάλων αστεριών, του Ευθύμη του Παπά και του Χρήστου του Σουγάρη, αύριο το καθοριστικό παιχνίδι με την Σερβία νομίζω ότι θα κρίνει κατά πόσο οι δηλώσεις ήταν ψευδείς ή πραγματικά τις πιστεύανε. Μελέτης Ηλίας, παρά το προχωρημένο της ώρας, σας ευχόμαστε ένα όμορφο βράδυ. Ραντεβού αύριο την ίδια ώρα, 7:30, επενθυμίζω 8:30 ώρα Ελλάδος, για το μεγάλο ντέρμπι από την ΕΡΤ1. Ευχαριστούμε πολύ, σας ευχόμαστε ένα πανέμορφο βράδυ από το παγωμένο Σαράγεβο, από το παγωμένο Βελιγράδι, συγγνώμη, τα έχω χάσει κι εγώ με τους τραυματισμούς, έχει σαστήσει το μυαλό μας. Ένα όμορφο βράδυ, καλή σας νύχτα.